Δεν είμαστε από φορέα με σφραγίδα και καταστατικό. Είμαστε από την κίνηση αγανακτισμένων εμπόρων, η οποία φτιάχτηκε μέσα στις πλατείες, μέσα από το κίνημα των αγανακτισμένων. Και έχουμε ταρακτηρίσει και τα νερά των εμπόρων στο Ηράκλειο. Παρά το ότι καλέστηκε ο πρόεδρος μας, ο κύριος Μανώλης Κουμαντάκης, δεν ήρθε. Παρά το ότι έπειτα από πολλές πιέσεις αρχίζει να το παίζει και αυτός αντιμνημονιακός. Έπειτα βέβαια από πιέσεις της δικιάς μας κίνησης, η οποία έκρασε μέντε στον κύριο Κουμαντάκη, ο οποίος δεν ενδιαφέρεται τίποτε άλλο παρά το αν θα τον κατεβάσει βουλευτή, τον κυβερνών κόμμα ή πρόεδρο στο επιμελητήριο. Μανώλη Κουμαντάκη, τι πάτησες. Άλλοι έχουν προτεραιότητα, άλλα κομματόσκυλα, τι πάτησες. Λοιπόν, όπως και άλλες φορές. Πραγματικά αγανακτισμένοι εμπόροι. Ναι, λοιπόν, θέλουμε να πούμε ότι συμπαραστατευόμαστε σε αυτή την κίνηση. Θα συμμετάσχουμε και εμείς θα ειδοποιήσουμε όσες υπογραφές έχουμε μαζέψει, όσα τηλέφωνα έχουμε μαζέψει, και θέλω να πω ότι οι έμποροι παρατείνουν αναγκαστικά τις εκπτώσεις, διότι δεν μπορούν άλλο, τις παρατείνουν για να ξεπουλήσουν, να ξεστοκάρουν και να κλείσουν μετά. Ήδη έχουν αρχίσει να κλείσουν πάρα πολλά μαγαζιά την τελευταία εβδομάδα και εδώ πέρα η κίνησή μας αυτή δεν θα πρέπει να επιδράσει και σαν κολυμπήθρα του ΣΥΛΟΑΜ για ορισμένους, όπως τον κύριο Κουμαντάκη. Έτσι, τον καλέσαμε, παρά το ότι δήλωσε την περασμένη εβδομάδα. Αυτά ήθελα να πω.